Εμπρός. Παναθηναϊκός. Από πίσω και από μπρος, ο Ολυμπιακός. Αρχιμίδης από Ελευσίνα. Πώς? Αρχιμίδης. Άντε, γεια! Τι έπαθε? Είμαι Αρχίδης. Είμαι ο Μανούσος. Ναι, γεια σου, επειδή είσαι και λαδερός, Μανούσο. Μανούσο, φίλα μας το. Μανούσο, το πω. Πάρω λαμπούτσο. Ρε φίλε, είναι πατέρας σου, σέβομαι εσένα και τον πατέρα σου, δεν πειράζει που είναι πάγος. Τι να κάνω. Δώσε μια ευχή, ρε Τάκη. Να γίνει Ολυμπιακός, ορίστε. Καλό Δώσε βράδυ. μια ευχή. Να πάει να γαμηθεί! Πίπης. Πώς? Ο Σπύρος. Σπύρος από... Άντε, γεια! Πίπης, πίπα. Θα ήθελες να παίξεις το παιχνίδι του καλαμαριού. Βρε αγάμισε εσύ και το παλαμάρι. Πάρε το παλαμάρι μου και παίξε. Ο Αγκούρης είμαι πάλι. Γιατί μου το κλείνετε? Λοιπόν, Άντε, γεια, ρε! Έτσι γουστάρω! απ' τις σφαίρες κατάλαβα, τη δημότικα από εκεί. Ναι. Ναι. Πάω και είμαι. Άντε, γεια!